30 περιστροφές, κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι, πολύ απλά χάσαμε το μέτρημα. Πραγματικά μοναδικός. Το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Γιώργη Καΐρης και Vostok Europe. Να σας ενημερώσουμε ότι αυτό το αεροσκάφος μπορεί να δεχτεί φορτίσεις από συν 14 έως και μείον 12 G. Μακράν πέρα από τα όρια του οποιοδήποτε χειριστεί πρακτικά. Όχι όμως του Γιώργη Καΐρης. Χαιρετώντας μας, ενώ στροφιλίζεται ανερχόμενος αμέσως μετά με ένα εξαιρετικό Sukhoi 26. Ο ίδιος έχει συμβάλει στο σχεδιασμό όλων αυτών των αεροσκαφών και στην τολιοποίησή του. Sukhoi 26, 29, 31. Το 31 που δεν είναι μαζί μας σήμερα φέρει και το χαρακτηριστικό όνομα Yuka από τα αρχικά του ονοματεπώνυμού του. Άλλο ένα low pass σε inverted flying. Ladies and gentlemen, in front of you, Γιώργη Καΐρης and Vostok Europe.